alone in this house out there, far, far away. He sleeps with his eyes open. He was so sad last night in this house out there. He took my hand and whispered, I like his old style in this house out there. His windows are right, his garden is wonderful. These wonderful sound tears come from him. He will fill this house. He takes my hand and whispers, I drown when I sleep. I drown when I sleep. I drown when I His tears run so fast in this house out there. We try to get out. His house took a handsome smile. We never escape from this sunset. 25 ευρώ το 20 λοιπόν. Ευχαριστούμε. Θύμισε στην Όλγα να σου δώσει το χάπι σου μετά. Το αφήνω εδώ. Έλα να σε ταΐσω. Σήκω.
Αναστασία μου, γύρισα. Σε 3 φαρμακεία πήγα για να βρω τα φάρμακα. Έχουν έλλειψη, λέει. Πώς είναι, τον τάισες? Ναι, λίγο ρύζι έφαγε. Μπορείς να του φτιάξεις κάτι για το βράδυ, επειδή δεν θα είμαι. Ναι, ναι, φυσικά μην αγχώνεσαι. Ωραία. Εγώ φεύγω επειδή βιάζω. Ωραία, ναι, πήγαινε, πήγαινε. Α, Όλγα, τι σου χρωστάει για τα χάπια? Α, ναι, κάτσε, είναι 9:20, είναι ορίστηκε. Ωραία, ορίστε. Πήγαινε, γεια. Α, γύρισες. Έλα, κάτσε. Τώρα μόλις έφυγε και ο γιατρός. Δεν εξετάσει τον πατέρα σου. Πράγματι, είναι πολύ καλύτερα. Ποιος να το περίμενε. Εγώ στο έχω πει, τα βλέπω πολύ σκουρά τα πράγματα, αλλά ο πατέρας δεν μασάει. Καλά ακούσει, σου λέω. Ναι, Μπορεί να γίνει καλά. όντως. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό νέο. Χαίρομαι πολύ. Ούτε κι εγώ το περίμενα. Μακάρι να τα καταφέρει. Θες να πας λίγο μέσα να τον δεις, να τον ενθαρρύνεις κι εσύ. Δεν προλαβαίνω. Πρέπει να φύγω. Ένιωθα εγκλωβισμένη. Δεν είχα καμία υποστήριξη. Μόνο μοναξιά, φόβο, θλίψη, αδιέξοδο. Και εν τέλει πολύ θυμό. Κοίταξε, το τραύμα σου προέρχεται από το παρελθόν. Αλλά για να μην καθορίσει το παρόν και το μέλλον, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να το κοιτάξεις κατάματα. Είναι ένα κομμάτι του εαυτού σου που δεν σβήνει και δεν νομίζω ότι χρειάζεται να σβήσει. Αλλά το τι μέρος θα καταλαμβάνει από εδώ και πέρα στη ζωή σου, εξαρτάται μόνο από εσένα. Δεν θα το επιβάλλει ο πατέρας σου με τις πράξεις του στο παρελθόν, αλλά μόνο εσύ με τις πράξεις σου στο σήμερα. Με πονάει να τα σκαλίζω και να τα θυμάμαι. Είναι σαν να τα ξαναζώ. Γι' αυτό δεν θέλω να το αντιμετωπίσω. Τουλάχιστον όχι ακόμα. Γεια σας. Καλησπέρα. Ψάχνω ένα όμορφο λουλούδι για μια φίλη μου, να είναι έτσι κάτι ξεχωριστό. Έχετε κάτι να μου προτείνετε? Να σκεφτώ. Έτσι ένα εξωτικό φυτό θα έλεγα είναι η ορχιδέα. Ένα πολύ ιδιαίτερο φυτό είναι επίσης η κόκκινη ντάλια. Το αγαπημένο μου πάντως είναι το νούφαρο. Το νούφαρο. Είναι ένα υπέροχο φυτό. Ανθίζει κάθε πρωί και κλείνει τα πέταλά του το βράδυ. Ακόμα και μέσα στο βούρκο παραπαίνει πάντα λαμπερό και όμορφο. Συμβολεί στην αναγέννηση, ξέρετε. Το αγαπάτε πολύ, Ναι. Αυτό που λατρεύω σε αυτό το φυτό είναι η θέλησή του να ζήσει. Ο σπόρος του μπορεί να περιμένει αιώνες για να ανθίσει. Τέλεια, νομίζω θα αρέσει πολύ και στη φίλη μου. Αυτό θα της πάρω. Βάλε μου άλλο ένα, σε παρακαλώ.
Γιατί πίνεις τόσο? Σου έχει συμβεί να αγαπάς και να μισείς κάποιον ταυτόχρονα? Εμένα μου λες. Βρίσκομαι εδώ και 4 χρόνια σε μια τοξική σχέση και δεν μπορώ με τίποτα να το αποφύγω. Ούτε εγώ μπορώ να το αποφύγω. Ήμασταν από παιδιά μας, από το σχολείο. Ήμασταν τόσο ερωτευμένοι και πραγματικά ένιωθα ότι δεν υπάρχει πιο ταιριαστός άνθρωπος σε μένα. Αλλά και εκείνος με αγαπούσε όσο κανένας άλλος. Σαν να μην υπάρχει αύριο. Και τι άλλαξε από τότε? Τι άλλαξε? Τα πάντα. Από τότε που άρχισα να σπουδάζω και γνώρισα άλλους ανθρώπους, όλα άλλαξαν. Ζήλια, κτητικότητα και ασφαλώς ξύλο. Πολύ ξύλο. Τι μου λες τώρα? Να φανταστείς, εγώ εδώ είμαι κρυφά. Αν το μάθει το αγόρι μου, θα γίνει χαμός. Την τελευταία φορά με ακολούθησε μέχρι το μπαρ. Έγινε μεγάλη φασαρία. Γίναμε ρεζίλοι. Αλλά ήθελα κι εγώ λίγο να ξεσκάσω. Κι εγώ για τον ίδιο λόγο είμαι εδώ. Για να ξεσκάσω. Έχω στο σπίτι τον πατέρα μου, που είναι βαριά άρρωστος. Κι είμαι η μόνη που έχει. Έχω κουραστεί με αυτή την κατάσταση. Δεν μπορώ άλλο και δεν ξέρω αν το θέλω πια. Γιατί είσαι όμως τόσο φορτισμένη? Γιατί δεν μπορώ να ξεχάσω το παρελθόν. Πατέρας μου είναι, αλλά δεν μπορώ να το συγχωρήσω. Δεν χρειάζεται να μου εξηγήσεις παραπάνω. Αλλά τόση ώρα μιλάμε και δεν ξέρω καν το όνομά σου. Αναστασία, εσύ. Λιδία. Και μόλις κατάλαβες ότι είχα πολύ μεγάλη ανάγκη να τα πω σε κάποιον. Καλύτερα σε κάποιον. Ξέρεις εγώ τώρα τι θα ήθελα? Να φύγω μακριά και να τα αφήσω όλα πίσω μου. Ωραίο θα ήταν αυτό. Εγώ πάντως μιλάω σοβαρά. Σκέφτομαι εδώ και καιρό να πάω στη Θεσσαλονίκη. Κρυφά. Έχω φίλους εκεί που σίγουρα θα με βοηθήσουν. Θες να έρθεις κι εσύ μαζί μου? Να κάνουμε μια νέα αρχή, μια νέα ζωή. Τι μου λες τώρα? Δεν μπορώ να αφήσω τον πατέρα μου, είναι άρρωστο σου λέω. Ό,τι κι αν είναι, ό,τι κι αν έχει κάνει, δεν πάβει να είναι ο πατέρας μου. Μα όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Ρε Σίλβια, συγγνώμη που παρεμβαίνω, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί να το ανέχεστε όλο αυτό. Γιατί να το υπομένετε. Σηκωθείτε και φύγετε. Τι το σκέφτεστε? Κάντε reset, πώς το λένε. Δεν μπορεί ο καθένας να αποφασίζει για τη δική σας ζωή. Δεν σας αξίζει. Φύγετε με το πρώτο καράβι, με το πρώτο τρένο. Πάντα έψαχνα τρόπο να ξεφύγω. Πάντα έψαχνα μια ευκαιρία. Γι' αυτό θέλω τώρα να αποδράσω από όλο αυτό. Αναστασία, η φυσική απόσταση από τον πατέρα σου δεν σε απομακρύνει συναισθηματικά. Και στην άλλη άκρη του κόσμου να πας, αυτός θα είναι εκεί, μαζί σου. Αν δεν δώσεις μία άλλη διάσταση στη σχέση αυτή, αν δεν μεταμορφώσεις κατά μία έννοια το τραύμα αυτό σε μία ευκαιρία για επαναδιαπραγμάτευση, τότε νομίζω ότι θα κουβαλάς για πάντα το τραύμα αυτό μέσα σου. Και τι να κάνω δηλαδή? Να μείνω εδώ στο προσκεφάλι του και να το συγχωρώ κάθε ώρα, κάθε μέρα? Αναστασία, δεν θα σου πω εγώ τι θα κάνεις. Απλά εγώ σου λέω ότι σπάνια μία απόδραση λύνει τα προβλήματα. Αναστασία, Λιδία, τι κάνεις εσύ? Σου είπα ότι δεν κάνω πλάκα. Αύριο στις 5 φεύγει το τρένο για Θεσσαλονίκη. Να, ορίστε και το εισιτήριό σου. Μα σου είπα πριν αρνηθείς, σκέψου το. Εγώ εκεί θα είμαι. Αν θες έλα. Αναστασία, διψάω. Μου φτιάχνεις ένα τσάι? Δεν μπορώ, βιάζομαι. Πες την Όλγα να σου φτιάξει. Σε παρακαλώ.
πιεις λίγο νερό. Αναστασία, συγγνώμη. Συγγνώμη για τον πόνο που σου προκάλεσα. Δεν υπήρξε στιγμή που να μη σ' αγαπάω. Μίλησέ μου. Μπορείς να με συγχωρήσεις. Πατέρα σου είμαι. Συγχώρησέ με. Άλλωστε, δεν έχω πολύ καιρό. Έλα, Όλγα, τι έγινε, όλα καλά? Όχι, γι' αυτό σε πήρα. Ο πατέρας σου βρίσκεται σε άσχημη κατάσταση. Φοβάμαι ότι δεν θα το καταφέρει. Λίγο ποθένησε ενώ του ετοίμαζα το φαγητό. Έπεσε από το κρεβάτι. Του πήρε και την πίεση, αλλά είναι πολύ χαμηλή. Και το οξυγόνο του έχει πέσει. Σε παρακαλώ, έλα σπίτι. Ηρέμησε. Δεν είναι και η πρώτη φορά που το παθαίνει. Μετά από λίγο συνέρχεται. Ξαναπάρε την πίεση του σε λίγο και βάλ' τον να ξαπλώσει. Αναστασία, δεν καταλαβαίνεις. Ο πατέρας σου πεθαίνει. Δεν είναι σαν τις άλλες φορές. Σε χρειάζεται. Πρέπει να είσαι δίπλα του. Σε ζητάει. Εντάξει, κλείνω και έρχομαι. Να γεμίσω το δωμάτιο με γαρδένιες και τουλίπες, ανεμόνες, ορχιδές κι όλα τα άνθη που έχεις δει, με βιολέτες και μιμόζες, γαζίες και χρυσάνθεμα, να πνίξω κάθε χώρο με ολάνθιστη οσμή. Παπαρούνες να με λούζουν και τριφύλια σκουλαρίκια με κυκλάμινα να τυλιχτώ γεράνια για σεμί, να με πνίξουν τα γαρίφαλα μες στους κρίνους, να βουτήξω και ως μία πορεία κινθώ να έχει τελευταία πνοή. Σε μπιγκόνιες να ξαπλώσω, 30 φύλλα να σκεπαστώ, να με κρύψουν υλοτρόπια και νουφάρα υγρά και τα
να ξεχάσει.